Η ραδιοφωνική ομάδα στεγάζεται στο δεύτερο όροφο του Κοινωνικού Χώρου για την Ελευθερία Μικρόπολης, όπου έχει διαμορφώσει ένα στούντιο από το οποίο και εκπέμπει στο παρόν με ζωντανές εκπομπές κάθε Κυριακή μέσω του Ράδιο Ένταση στην Αθήνα. Προοπτική για μας είναι η επέκταση του προγράμματος σε καθημερινό επίπεδο, θέτοντας τις βάσεις για τη δημιουργία του δικού μας αυτόνομου μέσου, που θα συμμετέχει σε ένα ευρύτερο δίκτυο ελεύθερων ραδιοφώνων, έτσι όπως παρουσιάζεται παρακάτω. Η ραδιοφωνική ομάδα στο Μικρόπολης εκπέμπει πειραματικά από τα μέσα του Νοέμβρη του 2011. Η σύσταση και η λειτουργία της ομάδας είναι αποτέλεσμα ενός κύκλου συζητήσεων που ξεκίνησε το Σεπτέμβριο του 2011 πάνω σε ιδέες και προτάσεις που υπήρχαν ήδη από τις πρώτες μέρες της δημιουργίας του Μικρόπολης. Κύριος στόχος της λειτουργίας του ραδιοφώνου στο Μικρόπολης είναι η κάλυψη των κοινωνικών αναγκών σε σχέση με την πληροφόρηση και τη διαμοίραση γνώσης, χωρίς να απαξιώνεται ωστόσο ως στόχος και η ψυχαγωγία. Στο πλαίσιο αυτό, θέλουμε να προβάλλουμε, να στηρίζουμε και να δίνουμε ένα βήμα έκφρασης και ένα μέσο επικοινωνίας τόσο στις ομάδες που συλλειτουργούν μέσα στο Μικρόπολης, όσο και γενικότερα σε εγχειρήματα και δομές που προτάσουν την αυτοοργάνωση, την αυτοθέσμηση, την κοινωνική αντιεξουσία και λειτουργούν με αμεσοδημοκρατικές διαδικασίες. Επιπλέον, προσπαθούμε να δίνουμε προτεραιότητα στο λόγο και να υποστηρίζουμε τη ζωντανή μετάδοση εκπομπών που συνιστά προϋπόθεση προκειμένου να πραγματώνεται η αλληλεπίδραση με την ευρύτερη κοινωνία. Ολοένα και μεγαλύτερα τμήματα της κοινωνίας συνειδητοποιούν ότι τα διαπλεκόμενα και καταστατικά μέσα, εξυπηρετώντας τα συμφέροντα της κυριαρχίας, παρέχουν μια πληροφόρηση στρεβλή, χειραγωγημένη, ελεγχόμενη και συρρυκνούμενη. Αποσιωπούν θελημένα γεγονότα και απόψεις, επιχειρούν να κατασκευάζουν τις σκέψεις και τις ανάγκες μας και λογοκρίνουν ακόμα και τις ελάχιστες φωνές του χώρου της δημοσιογραφίας που αντιστέκονται. Η απάντησή μας σε όλο αυτό δίνεται συλλογικά και αμεσοδημοκρατικά. Δημιουργούμε το δικό μας συμμετοχικό μέσο του πληροφόρησης και αμφισβήτησης, συμβάλλοντας στην ενημέρωση για τις κινητοποιήσεις, δράσεις και πρωτοβουλίες της αντιστεκόμενης κοινωνίας, ενώ προβάλλουμε την κουλτούρα, τον πολιτισμό και τις δομές της, όπως γεννιούνται, διαμορφώνονται και αυτοθεσμίζονται σε κοινωνικούς χώρους, καταλήψεις, στέκια, συνελεύσεις εργαζομένων, φοιτητών, γειτονιών κλπ. Το όραμά μας είναι ένα διαφορετικό ραδιόφωνο, όσο και μια διαφορετική κοινωνία. Ένα ραδιόφωνο που βασίζεται στην ελεύθερη διακίνηση ιδεών και στην αντιπληροφόρηση, προσφέροντας μια αντιπρόταση στον κυρίαρχο πολιτισμό από τους ίδιους που βιώνουν τα γεγονότα και τις καταστάσεις. Ένα ραδιόφωνο κομμάτι της ζωής, όταν οι άνθρωποι που επιλέγουν να ζήσουν παίρνουν οι ίδιοι τη ζωή στα χέρια τους. Όλες οι αποφάσεις που αφορούν στη διαχείριση, τη λειτουργία και το περιεχόμενο του ραδιοφώνου λαμβάνονται μέσα από την ανοιχτή συνέλευση της ραδιοφωνικής ομάδας στο Μικρόπολης. Η συνέλευση αυτή επιδιώκει να συμπεριλάβει εν δυνάμει όλους όσους ενδιαφέρονται να συμμετέχουν στην πραγμάτωση μιας ουσιαστικά κοινωνικής πληροφόρησης, αλλά και να διερευνήσουν και να συνδιαμορφώσουν μεθόδους που θα μπορούσαν να υποστηρίζουν βέλτιστα έναν τέτοιο συλλογικό στόχο. Ταυτόχρονα, η ομάδα αυτή συνιστά μία από τις ομάδες που συλλειτουργούν στον Κοινωνικό Χώρο για την Ελευθερία Μικρόπολης και ως εκ τούτου αφενός είναι συνυπεύθυνη για τη συνολική συνδιαχείριση του χώρου και αφετέρου φέρει ένα πλαίσιο λειτουργίας σύμφωνα με τα χαρακτηριστικά αυτού. Έτσι, το σύνολο των λειτουργιών της ραδιοφωνικής ομάδας διέπεται από τις αρχές της άμεσης δημοκρατίας, της αλληλεγγύης και της ελευθερίας, με διαδικασίες που βασίζονται στην αυτοδιαχείριση και αποφάσεις που λαμβάνονται αντιιεραρχικά, προϋποθέτοντας την ελεύθερη και ισότιμη συμμετοχή όλων όσων λειτουργούν σε αυτή. Κάθε μέλος της ραδιοφωνικής ομάδας νοείται ως αυτόνομο, αλλά μη αυτονομημένο από την ομάδα. Επομένως, έχει ελευθερία έκφρασης, χωρίς όμως να αντιβαίνει στο από κοινού συμφωνημένο πλαίσιο αρχών της ομάδας. Η κάλυψη των οικονομικών απαιτήσεων για την αγορά και συντήρηση υλικοτεχνικού εξοπλισμού αποτελεί συλλογική ευθύνη των ατόμων που συμμετέχουν στην ομάδα και μπορεί να στηρίζεται συμπληρωματικά από την ελεύθερη συνεισφορά ατόμων ή συλλογικοτήτων που αντιλαμβάνονται τη σημασία του εγχειρήματος. Επιπλέον, οι λειτουργίες που συντελούνται στο ραδιόφωνο
είναι αντιεμπορευματικές με την έννοια ότι δεν αποσκοπούν στην κερδοφορία. Η ραδιοφωνική ομάδα στο Μικρόπολης επιθυμεί και επιδιώκει τη δικτύωσή της με άλλα αντίστοιχα αυτόνομα εγχειρήματα αντιπληροφόρησης με σκοπό την αλληλεπίδραση και συνεργασία τόσο σε σχέση με τη συγκέντρωση και παρουσίαση της πληροφορίας, όσο και σε επίπεδο διαμοίρασης της γνώσης και εμπειρίας γύρω από το ραδιόφωνο και τα μέσα αντιπληροφόρησης γενικότερα. Σε ένα τέτοιο δίκτυο συνεργασίας, θεωρούμε ότι κάθε ομάδα θα πρέπει να ορίζει αφενός το περιεχόμενο του προγράμματός της, αρκεί αυτό να μην προωθεί με κανένα τρόπο το ρατσισμό, τον εθνικισμό, τον σεξισμό, την κυριαρχία, τον κοινοβουλευτισμό ή το κέρδος ιδιωτών, αλλά και αφετέρου τον ιδιαίτερο χαρακτήρα της, αρκεί αυτός να μην θίγει τις αμεσοδημοκρατικές και αντιιεραρχικές διαδικασίες συναπόφασης των συμμετεχόντων στο δίκτυο. Σύμφωνα με το όραμά μας για τη δικτύωση, οι ομάδες που συμμετέχουν σε ένα τέτοιο δίκτυο εγχειρημάτων αντιπληροφόρησης, πέρα από το να διατηρούν τα δικά τους μέσα, θα συμφωνούν σε μια σχέση επικοινωνίας και συνεργασίας μεταξύ τους και θα μπορούν να διαμοιράζονται τακτικά μεταξύ τους πληροφορίες, αλλά και να συνδιοργανώνουν εκδηλώσεις. Επιπλέον, σε ένα τέτοιο πλαίσιο, θεωρούμε επιθυμητή τη χρήση εργαλείων της τεχνολογίας που θα υποστηρίζουν την επικοινωνία μεταξύ όλων των ατόμων που συμμετέχουν στο δίκτυο και τη συζήτηση σε σχέση με θέματα που αφορούν σε αυτό.